Καλησπέρα παιδιά, εδώ από το blog της SportingBet, όπου και πάλι θα παρουσιάσουμε ένα βίντεο στρατηγικής με ζωντανό παιχνίδι από το Paradise Poker. Θα παίξουμε cash games σε μικρά stakes και πάλι 2 no limit και 4 no limit. Σκοπός μου είναι να παίξουμε 4 τραπέζια μαζί σε ένα session το οποίο θα διαρκέσει παραπάνω αυτή τη φορά, θα διαρκέσει έτσι κοντά στη μία ώρα, απλά θα το παρουσιάσουμε σε δύο μέρη. Και σιγά σιγά θα αρχίσω να ανοίγω κάποια τραπέζια ώστε να φτάσουμε στα 4 και να δούμε έτσι όσο περισσότερες παρτίδες μπορούμε, όσο περισσότερα στοιχεία στρατηγικής έτσι μπορούμε να αναλύσουμε, προσπαθώντας να περιγράψουμε τις αποφάσεις που παίρνουμε είτε πριν είτε μετά το flop, τους λόγους για τους οποίους κάνουμε αυτά που κάνουμε. Σιγά σιγά θα ξεκινήσουμε τώρα εδώ. Στο πρώτο τραπέζι θα βάλουμε το πρώτο blind. Θα παίξουμε 2 no limit λοιπόν και 4 no limit. Θα προσπαθήσω να είναι έτσι ισορροπημένο αυτό, δηλαδή να έχουμε δύο τραπέζια στο 2 no limit και δύο τραπέζια στο 4 no limit. Και ταυτόχρονα να αναλύσουμε έτσι όσο περισσότερο γίνεται κάθε απόφαση που παίρνουμε και τους λόγους για τους οποίους το κάνουμε. Ενώ παράλληλα θα προσπαθήσω να πάρω και κάποιες σημειώσεις σήμερα για κάποιους παίκτες, ώστε να δούμε και κάποια στοιχεία πάνω σε αυτό το κομμάτι, να δούμε τι χρειάζεται να γνωρίζουμε πριν πάρουμε κάποια σημείωση και ουσιαστικά τι είδους σημειώσεις πρέπει να παίρνουμε, ώστε να είναι χρήσιμες στο πάθος χρόνου. Πρώτη παρτίδα με 2 τριάρια. Ένα spot στο οποίο μπορούμε να κάνουμε call γιατί έχουμε full stack και ο αντίπαλος έχει επίσης full stack. Μπορούμε επίσης να κάνουμε 3bet, προσπαθώντας να παίξουμε διαφορετικά την μπάσα. Χωρίς κάποια πρώτη γνώση για τον αντίπαλο, επιλέγω το απλό call για ένα set mining και σε αυτό το flop θα πάω πάσο. Εδώ τώρα έχουμε δάμα 10 στο small blind. Αν δεν υπήρχε το raise και ήμουν απέναντι στο big blind, θα έκανα ένα raise εγώ. Απέναντι σε ένα raise και ειδικά από τόσο αρχική θέση, το πιθανότερο είναι ότι ο συνδυασμός μας είναι dominated, οπότε δεν έχει value το να κάνουμε call σε αυτή την περίπτωση, παίζοντας εκτός θέσης. Και πάλι 2 τριάρια, 3 συνεχόμενοι συνδυασμοί, οι οποίοι είναι, όπως λέμε, playable, δηλαδή υπό τις κατάλληλες συνθήκες μπορούμε να συμμετέχουμε στην παρτίδα. Εδώ θα κάνω ένα raise από τον button 2,5 φορές, γιατί είμαι πολύ κοντά στα blinds και έχω εξασφαλισμένο το πλεονέκτημα της θέσης. Ωραία, ανοίγει ένα ακόμα τραπέζι. Μεταφέρουμε τώρα και τέταρτο συνεχόμενο καλό φύλλο στο πρώτο τραπέζι cash. Έχουμε ένα raise από ένα stack το οποίο είναι μισό ουσιαστικά, είναι 50 blinds. Δεν έχω γνώσεις για το range του αντίπαλου στην προκειμένη περίπτωση, οπότε θα κάνω απλά call, έτσι να πάρω κάποιες πληροφορίες καταρχήν για το πώς μπορεί να παίζει ο συγκεκριμένος παίχτης. Σε γενικές γραμμές είναι πιο σύνηθες να κάνουμε ένα 3bet με άσο βαλέ off, έχοντας θέση, αλλά στην προκειμένη περίπτωση θέλω να συγκεντρώσω λίγο περισσότερες πληροφορίες για να το κάνω αυτό. Προτιμώ να επιλέξω τη φτηνή επιλογή. Σε αυτό το flop θα πάμε πάσο, έκανε και μεγάλο ποντάρισμα ο αντίπαλος και θα πάμε πάσο και με 9 ντάμα. Οπότε θα ολοκληρώσουμε το session μόλις ανοίξει και ένα τραπέζι ακόμα στο 4 no limit, ώστε να βάλουμε 4 τραπέζια μαζί και να συνεχίσουμε. Μπορούμε ήδη να παρατηρήσουμε, νομίζω, ότι δεν υπάρχει κάποιος παίχτης εκτός από αυτόν που έχει το μεγάλο stack στο πρώτο τραπέζι, ο οποίος να παίζει σε δύο διαφορετικά τραπέζια, τουλάχιστον σε αυτά που συμμετέχουμε εμείς. Οπότε σε περίπτωση που είχατε ανοίξει ας πούμε 4 τραπέζια και βλέπατε τον παίχτη αυτόν να είναι και στα 4 τραπέζια, θα μπορούσατε να βγάλετε ένα πρώτο συμπέρασμα ότι αυτός ο παίχτης ενδεχομένως και να είναι regular, να έχει κάποιες στοιχειώδεις γνώσεις περισσότερες πάνω στο παιχνίδι. Εδώ νομίζω ότι με Dama Riga Off
Αυτό που θέλω να κάνω είναι ένα raise απέναντι σε ένα πρώτο limper και ένα δεύτερο limper. Το click back 3 bet είναι συνήθως πολύ ισχυρός συνδυασμός. Κάποιες φορές μπορεί να δούμε 2 οχτάρια, 2 εννιάρια τα οποία να παίζουν με αυτόν τον τρόπο. Όπως και να έχει, τα odds είναι εξαιρετικά. Ένα flop θα δούμε, αλλά θα πρέπει να προχωρήσουμε πολύ προσεκτικά. Ακόμα και αν φλοπάρουμε κάποιο ζευγάρι. Ο αντίπαλος με τον τρόπο που έπαιξε δηλώνει ότι έχει πολύ δυνατό συνδυασμό και μέχρι στιγμής δεν έχω κανένα λόγο να μην τον πιστέψω. Οπότε κάναμε το call και πήγαμε πάσο στο flop. Ρίγα 7 off απέναντι σε min raise από under the gun παίχτη είναι ένα πολύ απλό πάσο. 7-4 off, αν έχω ένα ακόμα limp ίσως δω ένα flop για ένα cent. Με ένα μόνο limp, ένα cent για να κερδίσουμε 5, με αυτό το συνδυασμό νομίζω ότι δεν θα γίνει αρκετά συχνά. Οπότε θα πάω πάσο. Είναι μια μικρή λεπτομέρεια η οποία είναι... δεν κάνει τρομερή διαφορά σε βάθος χρόνου, αλλά κάνει κάποια μικρή διαφορά. Επειδή είναι αρκετά αδύναμος συνδυασμός. Αν ήταν 6-7 off, προφανώς θα συμπληρώνω ένα cent ακόμα. Πολύ καλύτερες πιθανότητες να φλοπάρουμε κάποιο καλό straight draw σε αυτή την περίπτωση. Γιατί με τέτοιους συνδυασμούς το τελευταίο που θέλουμε είναι να επενδύσουμε πολλές μάρκες με ένα απλό ζεύγος. Εδώ παρατηρούμε ότι αυτός ο παίχτης τώρα, το ίδιο που είπαμε και πριν, ότι παίζει και σε αυτό το τραπέζι, στο 4 no limit, οπότε και αυτό τον παίχτη μπορούμε να συμπεράνουμε ότι ενδεχομένως να είναι τακτικός, να είναι κάποιος regular. Θα μου κάνει 3bet, το οποίο είναι αρκετά μεγάλο σχέση με το stack του. Νομίζω ότι το sizing που επιλέγει δεν είναι σωστό, αν δούμε το stack του. Θα πάω πάσο ακόμα και με position, γιατί δυστυχώς έχω τον συνδυασμό που δεν θέλω να έχω σε μια τέτοια περίπτωση. Ακόμα και με position το Riga 9 off σε 3bet pot θα έχει ιδιαίτερα προβλήματα. Οπότε δεν μπορώ να συνεχίσω. Και σε αυτό το flop, αυτό που θα κάνω είναι check. Αυτό που θέλω είναι να κοντρολάρω το pot απέναντι στους δύο παίχτες στα blinds. Γιατί το board, το flop είναι αρκετά επικίνδυνο. Οι αντίπαλοι μπορεί να έχουν υπερασπιστεί με Riga βαλέ, με ντάμα 10, με άσο 10 πολλές φορές. Οπότε δεν θέλω να επενδύσω πολλά χρήματα σε αυτή την περίπτωση. Προτιμώ να κάνω ένα check back στο flop και να προσπαθήσω να πάρω το value αργότερα αν υπάρχει. Σε αυτή την περίπτωση και όπως έχει παιχτεί η παρτίδα, νομίζω ότι είναι σχεδόν 100% σίγουρο ότι έχω τον καλύτερο συνδυασμό. Με ένα off chance κάποιος να παίζει 9 βαλέ, αλλά δεν νομίζω ότι υπάρχει λόγος να ποντάρω λιγότερο από 32 cents σε αυτή την περίπτωση. Θα προσπαθήσω να πάρω value από κάποιο άσο ή κάποια ντάμα που θέλει να κάνει ένα hero call, μεταφράζοντας το check που έκανα στο flop σε αδυναμία. Το να έχει set δεκάρια ο αντίπαλος από το big blind είναι κάτι το οποίο δεν νομίζω ότι κανείς θα μπορούσε να περιμένει μια τέτοια περίπτωση, γιατί ο αντίπαλος με 2 δεκάρια θα μπορούσε να έχει κάνει πολλά διαφορετικά πράγματα. Θα μπορούσε να έχει κάνει 3bet πριν το flop, θα μπορούσε να έχει κάνει να έχει κάνει bet στο flop. Μετά το check που έγινε στο flop, το φυσιολογικό είναι να ποντάρει. Εκείνος δεν ποντάρε, συνέχισε το slow play για κάποιο λόγο. Νομίζω ότι ήταν αρκετά τυχερός που έπιασα το 8 στο river και έτσι έκανα ένα αρκετά γεμάτο ποντάρισμα με τα δύο ζευγάρια μου. Δεν νομίζω ότι έπαιξε ιδανικά την παρτίδα. Θα έπρεπε οπωσδήποτε να κάνει. Το σίγουρο είναι ότι θα έπρεπε να έχει κάνει ένα 3bet πριν το flop. Και σίγουρα στο turn μετά το check που κάναμε και οι δύο παίχτες θα έπρεπε να ποντάρει εκείνος, γιατί υπάρχουν πολύ σοβαρές πιθανότητες να γίνει check και το turn. Οπότε θα χάσει πολύ μεγάλο value σε μια τέτοια περίπτωση. Όπως παίχτηκε η παρτίδα, ήταν πολύ τυχερός. Πήρε σχεδόν νομίζω το maximum value που θα μπορούσε να πάρει την παρτίδα χωρίς να έχει παίξει σωστά. Γιατί αν δεν έρχονταν το 8 στο river, ενδεχομένως να μην έκανα καν ποντάρισμα. Γιατί ακόμα δεν θα είχα ξεκάθαρο ότι έχω τον καλύτερο συνδυασμό. Θα μπορούσα να είμαι αντιμέτωπος απέναντι σε άσο 9 ή άσο βαλέ. Ή θα μπορούσε να πέσει ένα άλλο φίλο στο river το οποίο να κάνει έναν δικό τους πιθανό συνδυασμό δύο ζευγαριών έτσι πιο ρεαλιστικό. Να είναι πιο πιθανό δηλαδή να έχουν δύο ζευγάρια οι αντίπαλοι μου. Αλλά έπεσε, όπως είπα και πριν, το τέλειο φύλλο για τον αντίπαλό μου. Συνεχίζουμε, δεν κάνω reload σε κάποια περίπτωση, γιατί όπως έχω πει και σε προηγούμενα βίντεο, ανάλογα με το stack που έχουμε στο τραπέζι, θέλω να μπορώ να παρουσιάσω και διαφορετικούς τύπους με τους οποίους μπορούμε να αντιμετωπίσουμε κάποιες περιπτώσεις. Και εδώ με Riga 3 off νομίζω ότι δεν έχουμε λόγο να ποντάρουμε. Υπάρχουν αρκετές πιθανότητες να έχω το καλύτερο φύλλο εδώ, να έχει λιμπάρει ο αντίπαλος με
κάποιο συνδυασμό του τύπου Δάμα 9, Δάμα 8. Νομίζω ότι ο άσος σε γενικές γραμμές δεν τον βοηθάει πολύ συχνά. Αυτή είναι μια περίπτωση που μπορούμε να κάνουμε, νομίζω, ένα hero call, έστω για πλάκα, γιατί νομίζω ότι το range του με τον τρόπο που έχει παίξει δεν υποστηρίζει το να έχει κάποιον άσο. Το σημειώνουμε λοιπόν αυτό. Σημειώνουμε λοιπόν ότι κάνει limp από το cut-off με άσο 7 suited. Νομίζω ότι ήταν πιο πιθανό σε αυτή την περίπτωση ο αντίπαλος να έχει με ένα συνδυασμό όπως Dama 8 ή κάποια connectors έτσι περίεργα μικρά και να είδε τον άσο σαν μια ευκαιρία να κάνει μια μπλόφα για να κερδίσει την παρτίδα. Το να πάρει άσο κάποιος από το κατόφ γενικά δεν είναι κάτι το οποίο περιμένουμε. Περιμένουμε αν έχει κάποιο άσο να κάνει raise. Αυτό είναι ένα call λοιπόν το οποίο δεν μας τυχίζει πολύ. Μπορεί να έχουμε το καλύτερο φίλο και παίρνουμε και κάποιες πληροφορίες τις οποίες μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε για τον αντίπαλό μας. Και τώρα με άσο 10 suited θα κάνουν ένα ακόμα raise από τον button. Ο αντίπαλος από small blind απαντάει με ένα γρήγορο και μεγάλο free bet, το οποίο συνήθως σημαίνει ότι έχει αρκετά δυνατό συνδυασμό. Το sizing είναι αρκετά μεγάλο, δεν είμαι πολύ ενθουσιασμένος σε αυτή την περίπτωση, αλλά νομίζω ότι χρησιμοποιώντας το position μου μπορώ να ελιχθώ στη συνέχεια της παρτίδας με πιο αποτελεσματικό τρόπο. Nut flush draw, σε king high flop όμως, το οποίο σημαίνει ότι ο αντίπαλος μπορεί κάλλιστα να έχει το pair αυτή τη στιγμή και ποντάρει και αρκετά χρήματα, οπότε δεν πιστεύω ότι υπάρχει λόγος να κάνουμε κάποιο raise. Θα κάνω call και νομίζω ότι η φρονιμότερη επιλογή στο turn είναι να πάω απλά πάσο. Νομίζω ναι. Δεν υπάρχουν καλά implied odds. Ναι, με ένα καρό θα μπορούσε να χάσει και το υπόλοιπο του stack του, αλλά νομίζω ότι τα odds που έχουμε δεν είναι καλά σε αυτή την περίπτωση. Αν προσθέσουμε επίσης το γεγονός ότι ο άσος είναι πολύ πιθανό να μην μου δίνει καν το καλύτερο φύλλο, θα μπορούσε κάλλιστα ο αντίπαλος να έχει άσο ρίγα σε αυτή την περίπτωση. Εδώ δεξιά με άσο 3 off από τα blinds σε limped pot, αυτό που έκανα είναι ένα ποντάρισμα από πρώτη θέση για να ξεκαθαρίσω λίγο καλύτερα την κατάσταση. Ο αντίπαλος από δεύτερη θέση κάνει raise, το οποίο συνήθως και από τη στιγμή που είναι limp το pot είναι είτε ένα καλό flush draw είτε δύο ζευγάρια. Νομίζω ότι απέναντι σε τόσους παίχτες, αν είχε flush draw θα έκανε απλά call, οπότε θεωρώ ότι το να έχει καλύτερο άσο ή δύο ζευγάρια είναι το πιο πιθανό σενάριο, οπότε θα πάω επίσης πάσο. Χάσει αρκετές μάρκες μέχρι στιγμής, αλλά δεν νομίζω ότι οι αποφάσεις που έχω πάρει μέχρι στιγμής είναι λάθος. Συνεχίζω με ένα raise με άσο 10 off από under the gun στο τρίτο τραπέζι. Και απέναντι σε ένα τόσο μεγάλο lean, ασφαλώς δεν υπάρχει κάποια επιλογή, θα πρέπει να πάω πάσο. Raise με άσο με 9 από τον button και raise με ρίγα βαλέ off από δεύτερη θέση στο πρώτο τραπέζι. Ο αντίπαλος ο Big Blind θα κάνει το call. Στο ρίγα 6-7 νομίζω ότι με άσο 9 off η καλύτερη μας δυνατότητα είναι να κάνουμε κάποιο bluff catching παρά να πάμε για value με ποντάρισμα, με ace high. Νομίζω ότι είναι αρκετά καλό το spot για να κάνουμε check σε τρεις περιπτώσεις εδώ. Σε αυτό το river θα ποντάρω, νομίζω θα κάνω και raise. Μικρό raise, δεν νομίζω ότι έχω λόγο να κάνω μεγαλύτερο. Προσπάθω να πάρω value από κάποιο ρίγα και νομίζω ότι δεν είναι ιδιαίτερα αδύνατο αυτό. Μπορώ να πάρω και value από χειρότερο άσο. Με 7-2 εδώ πόνταρα στο flop με δύο ζευγάρια. Ο αντίπαλος έκανε call αφού είχε κάνει limp under the gun και με ποντάρει σε αυτό το turn. Τα δύο ζευγάρια μου πλέον έχουν καταστραφεί. Έχω απλά το pair, αλλά δεν είμαι καθόλου βέβαιος ότι το top pair σε αυτή την περίπτωση δεν φτάνει. Οπότε δεν έχω σκοπό να πάω πάσο ακόμα τουλάχιστον. Αν ο αντίπαλος κάνει κάποιο μεγάλο ποντάρισμα στο river, ίσως πάω πάσο το συνδυασμό μου και αυτό το κάνει η αλήθεια. Νομίζω ότι είναι οριακό πάσο αυτή η περίπτωση. Θα τον πιστέψω προς το παρόν τον αντίπαλο
και θα αφήσω το πολύ αδύναμο το pair. Θα μπορούσε να κάνει κάλες στα value bet με καλύτερο εφτάρι. Έχει πολλά καλύτερα εφτάρια στο range του από το δικό μου. Στο πρώτο τραπέζι raise μια σοβαλέοφ απέναντι στο limp. Σε ένα παίχτη που είδαμε ότι λιμπάρει με χειρότερους άσους, οπότε έχουμε αρκετό value εδώ. Θα κάνω ένα c-bet σε αυτό το flop. Και θα ποντάρω και 10 cents στο flop εδώ που έκανα limp με 10 βαλές suited μετά από το πρώτο limp. Προσπαθώντας να κερδίσω την παρτίδα στο flop και αν δεν τα καταφέρω, έχω τουλάχιστον κάποια outs να βελτιώσω το συνδυασμό μου. Το call από τον button, από το small blind μάλλον, είναι αρκετά δυνατή ένδειξη, μπορώ να πω. Εφόσον κάνει call από το small blind, είναι πολύ πιθανότερο να έχει ρίγα παρά ντάμα, οπότε σε αυτή την περίπτωση θα πάρω το free card. Και εδώ ο αντίπαλος ποντάρει μισό pot. Νομίζω ότι με τον τρόπο που παίζει δεν έχω σοβαρές πιθανότητες να τον κάνω να πάει πάσο στο flop, οπότε θα κάνω απλά call για να δω το turn, στο οποίο turn αν κάνει check θα ποντάρω αρκετά. Ποντάρει το pot, αυτό συνήθως σημαίνει ότι έχει 10 και επειδή υπάρχει πάντα η δυνατότητα να έχει 10 ρίγα, δεν νομίζω ότι μπορώ να κάνω raise, να κάνω απλά call και call στο river, και αν έχει 10 ρίγα πολύ απλά του λέμε συγχαρητήρια και του δίνουμε τις μάρκες μας. Αυτό σημαίνει ότι πριν με το εφτάρι κάναμε λάθος, μάλλον που πήγαμε πάσο. Αν παίζει έτσι ο συγκεκριμένος παίχτης, τότε το εφτάρι είχε πολύ καλές πιθανότητες να είναι ο καλύτερος συνδυασμός στην προηγούμενη περίπτωση. Τώρα που έχουμε τη γνώση, μπορούμε να το σημειώσουμε λοιπόν και για αυτόν. Τι έκανε μπλόφα με King High. Σημειώσουμε ότι έκανε donk μπλόφα ουσιαστικά, δηλαδή ότι η μπλόφα του ήταν με ποντάρισμα από μπροστά. Okay. 3 δάμες εδώ. Δεν υπάρχει λόγος να ποντάρουμε ακόμα. Το pot είναι limped. Ο αντίπαλος ποντάρει λίγα. Νομίζω ότι απέναντι σε αυτόν τον αντίπαλο, επειδή παίζει αρκετά loose, αυτό που θα κάνω είναι ένα μικρό raise και ένα μικρό επίσης ποντάρισμα στο turn. Νομίζω ότι έχει πολύ συχνά μικρό ζευγάρι εδώ, από το οποίο θα προσπαθήσω να πάρω value μέχρι το river. Δεν νομίζω ότι είμαι αντιμέτωπος με flash draw πολύ συχνά. Προσπαθώ να πάρω value ακριβώς από 2 οχτάρια ή 2 εννιάρια σε αυτή την περίπτωση. Σε οποιαδήποτε στιγμή δεχτώ raise θα έχω μια απόφαση να πάρω προφανώς, αλλά νομίζω ότι το range του είναι αυτό ακριβώς, είναι ένα μικρό ζευγάρι. Οπότε νομίζω ότι παίρνουμε το maximum value αυτόν τον τρόπο. Θα μπορούσα να βγάλω το history, για κάποιο λόγο δεν μου κάνει pop-up, οπότε δεν θα μάθουμε, αλλά νομίζω ότι ένα μικρό ζεύγος είναι το πιθανότερο που κρατούσε ο αντίπαλος σε αυτή την περίπτωση. Και άνοιξε ένα ακόμα τραπέζι το 4 no limit, οπότε θα κλείσουμε την τετράδα τώρα. Εδώ είμαστε, ωραία. Call εδώ και check εδώ, ωραία. Το βάλουμε. Οκ, εδώ είμαστε. Check με 16 suited εδώ, μεσαίο ζευγάρι, αλλά πολύ μικρή, έτσι, πολύ μικρές πιθανότητες να κάνουμε το οτιδήποτε. Θα δω ένα flop εδώ με 9-10 off στο πρώτο τραπέζι, απέναντι σε raise και call. Το ποντάρισμα του πρώτου παίχτη είναι μικρό αρκετά ώστε να με κάνει να πιστεύω ότι μπορεί και να είναι ένα ποντάρισμα με χειρότερο συνδυασμό από το δικό μου, οπότε μια κάρτα ακόμη θα δω. Ενδιαφέρον φίλο στο turn. Αν συνεχίσει να ποντάρει ο αντίπαλος θα έχουμε θέμα, οπότε νομίζω το καλύτερο που έχω να κάνω ποντάρω εγώ ενδεχομένως ή απλά check call και πάλι. Όχι, θα πάω για check call, νομίζω ότι είναι καλύτερο γενικά.
Συνεχίζει να ποντάρει αντίπαλος, δεν είμαι καθόλου σίγουρος ότι είμαι μπροστά εδώ. Αλλά δυστυχώς έχω πιάσει κάποια outs για να βελτιώσω το συνδυασμό μου. Νομίζω ότι ο αντίπαλος έχει βαλέ αρκετά συχνά σε αυτή την περίπτωση. Οπότε θα εγκαταλείψω στο river απέναντι σε ποντάρισμα. Ναι, και ήταν κακή. Γενικά νομίζω δεν συμπεριφέρθηκα πολύ καλά σε αυτή την παρτίδα, γιατί με τον τρόπο που παίζει ο αντίπαλος θα μπορούσε κάλλιστα να έχει καλύτερο flash draw όπως και είχε. Και τον μπαστούνι θα με έφερνε σε πολύ δύσκολη θέση στο river. Οπότε νομίζω ότι ίσως ακόμα και στο flop να μπορούσα να πάω πάσο σε αυτή την περίπτωση. Ίσως, αν όχι στο flop, σίγουρα στο turn. Γιατί από τη στιγμή που συνεχίζει να ποντάρει ο αντίπαλος, δεν ξέρω. Βασικά δεν είμαι καθόλου σίγουρος για τη σωστή έτσι, αντιμετώπιση της παρτίδας. Αν πούμε ότι έχει καλύτερο range μετά τον μπαστούνι, η αλήθεια είναι ότι πολλές φορές περιμένω να κάνει check στο river. Οπότε δεν νομίζω ότι είναι λάθος τα δύο call, στο flop και στο turn. Γιατί αν έχει απλά ένα ζευγάρι, νομίζω ότι στο river θα κάνει check. Δεν νομίζω ότι θα συνεχίσει το ποντάρισμα. Και σε περίπτωση που έρθει μπαστούνι και ο αντίπαλος ποντάρει πάλι, τότε νομίζω ότι το πάσο είναι μια πολύ έτσι, σοβαρή επιλογή. Γιατί με τον τρόπο που παίζει δεν φαίνεται να πηγαίνει για μπλόφα. Οπότε, αν θεωρήσουμε ότι έχουμε ένα συνδυασμό ο οποίος του κάνει και το kicker, δηλαδή τα δύο ζευγάρια θα σχηματίσουν τον νικητήριο συνδυασμό και του κάνει και τον μπαστούνι, νομίζω ότι όλα αυτά θα τα δούμε φτηνά στο river, μιας και δεν θα δοκιμάσει κάποια μπλόφα ο αντίπαλος. Και αν ποντάρει, μπορούμε να είμαστε αρκετά σίγουροι ότι ποντάρει κάποιο δυνατότερο συνδυασμό, οπότε θα μπορούμε να πάμε πάσο πολύ πιο εύκολα. Οπότε δεν νομίζω ότι υπάρχει κάποιο ιδιαίτερο λάθος το οποίο συνέβη σε αυτή την περίπτωση. Ίσως να μην έπρεπε να υπερασπιστώ πριν το flop με 9-10, αλλά νομίζω ότι σε αυτά τα stakes μου αρέσει να παίρνω τα odds από το big blind, ιδιαίτερα με συνδυασμούς οι οποίοι έχουν μια καλή προοπτική να φλοπάρουν κάτι έτσι καλό. Από εκεί και πέρα η αλήθεια είναι ότι το board έτρεξε με έναν άσχημο τρόπο, οπότε σίγουρα δεν υπάρχουν πολλά πράγματα τα οποία θα μπορούσα να κάνω καλύτερα. Οπότε συνεχίζουμε. Πηγαίνουμε σιγά σιγά προς την πρώτη μισή ώρα το βίντεο, όπου και θα ολοκληρώσουμε το πρώτο μέρος και θα συνεχίσουμε σε ένα δεύτερο μέρος το υπόλοιπο κομμάτι του session. Στο τέταρτο τραπέζι τώρα έχω άσο 10 suited, οπότε οι πιθανότητες να παίξουμε είναι αρκετά μεγάλες. Να δούμε. Οκ, raise 2,5 φορές από τον button με άσο 10 suited. Ο αντίπαλος από τον big blind κάνει το call και σε αυτό το flop δεν έχω κανένα λόγο να μην πάω για value. Απέναντι στον donk θα κάνω raise. Αρκετά πιθανό αντίπαλος να ποντάρει κάποιο ρίγα ή κάποιο χειρότερο άσο από το δικό μου. Αυτό το φύλλο όμως το turn είναι εξαιρετικά άσχημο, για τον πολύ απλό λόγο ότι αν ο αντίπαλος μου έχει κάποιο flash draw αυτή τη στιγμή κερδίζει. Αν έχει κάποιο χειρότερο άσο από το δικό μου, αυτή τη στιγμή κάνει chop. Και δεν νομίζω ότι μπορώ να κάνω οτιδήποτε άλλο από απλά call. Δυστυχώς θα πρέπει να πάρω το chop στην περίπτωση που έχει κάποιο άσο. Εδώ το check call δεν μου αρέσει, οπότε θα πάω για το μικρό ποντάρισμα ουσιαστικά. Και call πάλι με άσο 10, ok. Το μικρό ποντάρισμα που κάνω εδώ το κάνω για να πάει πάσο κάποια ace high, τα οποία ενδεχομένως να έχουν κάποιο equity, ή κάποιους συνδυασμούς οι οποίοι δεν έχουν σπαθί. Και επίσης διότι ουσιαστικά νομίζω πως με το σπαθί θα πρέπει να κάνω τουλάχιστον call σε ένα ποντάρισμα του αντίπαλου. Οπότε προσπαθώ να πάρω το fold equity ουσιαστικά που έχω, παρά να προχωρήσω με check call. Είναι δύσκολο σε αυτό το board βέβαια να πάει πάσο. Θα πρέπει να έχει ακριβώς, ας πούμε, ένα μικρό ζευγάρι από το οποίο είμαστε μπροστά ούτως ή άλλως.
Και ποντάροντας στο river έχουμε μόνο ένα bluff catcher, οπότε η ερώτηση που πρέπει να κάνουμε στον εαυτό μας είναι τι είδους bluff catcher μπορεί να έχουμε. Πρέπει να παίζει ένα μικρό άσο, να παίζει δηλαδή με άσο 5 με τον άσο σπαθί, για παράδειγμα, συνδυασμό με τον οποίο είναι δύσκολο να μας έχει κάνει call πριν το flop, να έχει κάποιο μικρό ζευγάρι με σπαθί το οποίο το έκανε bluff στο river, δύσκολα πράγματα, κάποια δάμα σκέτη, αλλά τι δάμα σκέτη με τι kicker, οπότε δεν μπορούμε να συνεχίσουμε. Και στο τέλος τραπέζι έκανα ένα blind steal, ας πούμε, με 7-9 off. Ο αντίπαλος από το small blind ποντάρει το pot σε αυτό το flop, οπότε εγκαταλείπω. Δάμα 7 off με εξαιρετικά odds, 4 cents για να διεκδικήσουμε 28. Πολύ ωριακό call, αν το κάνω. Αλλά επειδή θεωρώ ότι οι αντίπαλοι θα κάνουν περισσότερα λάθη μετά το flop από μένα, θα πάρω τα ωριακά odds και θα δω ένα flop. Τα δύο οχτάρια τα ποντάρουμε στο flop εκεί. Θα ήμουν έτοιμος να κάνω check fold αν δεν είχα το equity με το σπαθί. Αυτό που θα μπορούσα να κάνω ενδεχομένως είναι να μετατρέψω τα οχτάρια μου σε μπλόφα. Δηλαδή να κάνω ένα ποντάρισμα στο flop και να συνεχίσω το ποντάρισμα και στο turn, ώστε να προσπαθήσω να κάνω represent ένα καλύτερο συνδυασμό. Νομίζω ότι αυτό θα ήταν μια καλύτερη επιλογή γενικά, σε συνδυασμό με το equity που μπορεί να έχω με το σπαθί. Το πρόβλημα είναι ότι σε αυτό το board είναι πολύ εύκολο για τον αντίπαλό μου να κάνει δύο call. Δηλαδή θα μπορούσε κάλλιστα να έχει ένα μεγάλο εύρος από συνδυασμούς οι οποίοι είναι ήδη καλοί, όπως δύο ζευγάρια ή κάποια κέντα, ή κάποιους συνδυασμούς που έχουν ένα κομμάτι του flop, ένα ζευγάρι και ένα flush draw ή ένα straight draw. Οπότε είναι πολύ εύκολο για τον αντίπαλό μου σε αυτή την περίπτωση να κάνει call σε δύο streets. Και για να περάσει το οτιδήποτε προσπαθήσω να κάνω, τα δύο streets είναι αρκετά σίγουρο ότι δεν θα φτάσουν. Οπότε σε αυτή την περίπτωση νομίζω πως η καλύτερη επιλογή ήταν το μικρό ποντάρισμα στο flop και το να εγκαταλείψουμε στο turn. Εδώ για 3bet δεν έχω ιδιαίτερα πολλές μάρκες και ο αντίπαλος αυτός δεν ξέρω ακόμα πως συμπεριφέρεται, οπότε θα κάνω απλά call για να δω ένα flop. Παίζω με μικρότερο stack αυτή τη στιγμή και με τα δύο εφτάρια εδώ θα ποντάρω λίγο πάνω από μισό pot, με πιθανότατα το καλύτερο φύλλο. Σε αυτό το flop θα ποντάρω 20 cents, νομίζω είναι καλά, με top 2. Τα δύο εφτάρια πλέον εδώ είναι bluff catcher, δεν νομίζω ότι παίρνουμε value. Ο αντίπαλος είναι πολύ πιθανό να έχει κάποιο flush draw ή κάποιο ace high. Bet και min raise σε αυτή την περίπτωση. Το min raise ουσιαστικά μας λέει ότι ο αντίπαλος έχει κάποιο set ή ασορίγα. Νομίζω ότι με το stack που έχω δεν υπάρχουν πολλές επιλογές. Αν έχει set δεκάρια ή οτιδήποτε θα πρέπει να πληρωθεί. Ίσως έχει και βαλέ ρίγα κάποιες φορές να έχει κάνει μεγάλο raise με το flop. Πολύ περίεργο το min raise από τη στιγμή που πήγε πάσο. Αυτό σημαίνει ότι δεν είχε κάτι που να μπορούσε να αντέξει το all-in στο flop, αλλά αυτό το κάτι που είχε μπορούσε να κάνει ένα μεγάλο raise πριν το flop. Είναι πολύ λίγοι οι συνδυασμοί που μπορώ να σκεφτώ που μπορούν να το κάνουν αυτό. Αν το έκανε με δύο ριγάδες, νομίζω ότι είναι πολύ κακό το παίξιμο. Γενικά, ή με δύο βαλέδες, δεν έχει κάποιο νόημα. Ποντάρισμα για το πότε εδώ. Πάμε πάσω με δάμα high και θα συμπληρώσω με ρίγα 8 off. Αρκετά καλό flop με μεσαίο ζευγάρι και nut flush draw. Νομίζω ότι σε αυτή την περίπτωση δεν ξέρω αν θέλω να ποντάρω ή αν θέλω να κάνω check. Νομίζω ότι το check είναι μια ασφαλής επιλογή. Δεν θέλω να ποντάρω και να έχω το raise απαραίτητα, αν και δεν έχω πρόβλημα στο raise ουσιαστικά, μπορώ να κάνω ένα call. Μετά το check από όλους τους παίχτες θα ποντάρω μισό pot, γιατί οι πιθανότητες να έχω ήδη τον καλύτερο συνδυασμό είναι αρκετά μεγάλες. Νομίζω ότι οποιοδήποτε άσος θα ήθελε να ποντάρει σε αυτό το flop για να προστατέψει απέναντι σε φλάστρος. Και ένα από τα χειρότερα river που θα μπορούσαμε να δούμε έρχεται στο τέλος, οπότε check και θα έχουμε να πάρουμε κάποια αποφάση αν ο αντίπαλος αποφασίσει να ποντάρει. Ο αντίπαλος έπιασε ένα set στο turn, με το οποίο νομίζω θα μπορούσε να κάνει value bet στο river, σίγουρα. Σε αυτό το flop απέναντι σε δύο παίχτες, αυτό που θέλω να κάνω είναι check. Νομίζω ότι το range τους το βοηθάει αρκετά αυτό το flop και το 10 ακόμα περισσότερο, οπότε δεν έχω σκοπό να ποντάρω ποτέ.
Και εδώ με 2 οχτάρια απέναντι σε 2 παίχτες συμβαίνει ακριβώς το ίδιο. Σε αυτό το flop δεν έχω καθόλου καλές προοπτικές. Είναι τέτοια η μορφή του board που από τη στιγμή που έχουν υπερασπιστεί τα blinds, νομίζω ότι δεν μπορώ να διεκδικήσω την παρτίδα με σαφή τρόπο. Και εδώ απέναντι σε αυτό το παίχτη, ο οποίος έχουμε δει ότι παίζει κάπως περίεργα. Αν και τώρα με το check που κάνει στο flop και το min bet στο turn είμαι πιο ανήσυχος από ότι αν πόνταρε πολλά. Αλλά παρόλα αυτά δεν μπορώ να πάω πάσο προφανώς με ace high σε αυτή την περίπτωση ακόμα. Εδώ με 9 βαλέ θα κάνω ένα isolation. Νομίζω ότι δεν έχω λόγο να μην κάνω ένα isolation εδώ με 9 βαλέ. Και ένα call ακόμα. Όπως είπα, το μικρό ποντάρισμα που κάνει και ο τρόπος με τον οποίο συμπεριφέρθηκε είναι πολύ πιο ανησυχητικός. Δηλαδή ήταν πολύ πιο πιθανό να έχει δυνατό συνδυασμό εδώ. Βέβαια για 2 cents και 2 cents θα αναγκαστώ να το δω ουσιαστικά. Θα κάνω ένα sit out ώστε να ολοκληρώσουμε το πρώτο μέρος. Να δούμε μόνο την παρτίδα που εκκρεμεί εδώ με το isolation που έχω κάνει με 9 βαλέ suited. Και να συνεχίσουμε το session μετά. Αν ο παίχτης στον button αποφασίσει να παίξει ποτέ, δεν ξέρω τι γίνεται τώρα εδώ με το χρόνο. Ώστε να ολοκληρώσουμε το πρώτο μέρος. Ωραία, έχουμε ένα call από το big blind και προφανώς και ο παίχτης αν δεν κάνει call. Όχι, ο παίχτης αν δεν κάνει call και έρχεται αυτό το flop. Σε αυτό το flop αυτό που θέλω να κάνω να ποντάρω 18 cents αν μου δινόταν δυνατότητα, γιατί ο αντίπαλος θα πάει πάσο πολλά ace highs, πολλά king highs κτλ. Όμως μετά από αυτό που κάνει, ουσιαστικά μας λέει ότι έχω ένα ζευγάρι και δεν έχω κανένα σκοπό να πάω πάσο. Οπότε θα του δώσουμε την παρτίδα και θα αποχωρήσουμε. Και εδώ θα ολοκληρώσουμε το πρώτο μέρος του session που κάνουμε τώρα σε αυτά τα microcast games. Και την επόμενη φορά, συνεχίζοντας την ίδια συνέδρια, θα δούμε το δεύτερο μέρος και ως τότε να περνάτε καλά και καλή τύχη στα τραπέζια.